Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Θέλω να εκφράσω τη βαθιά μου ευγνωμοσύνη για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μου δίνετε μεγάλη χαρά όταν μου γράφετε από ποια χώρα με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και είμαστε εδώ για να περνάμε καλά, για να περνάμε την ώρα μας, για να ξεχνιόμαστε λιγάκι. Δεν είμαστε για να λύνουμε σοβαρά προβλήματα, γιατί αυτά απαιτούν ειδικούς. Τώρα, εάν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι θέλει πραγματικά από σένα? Ξέρει τι θέλει? Άμα ξέρει τι θέλει, εδώ θα το δούμε. Επιλέγετε αμέθιστο, ροζ χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Ξέρει τι θέλει από σένα? Λοιπόν, κάρτα βάσης δική σας καρτούλα εδώ. Ξεκάθαρα κάποιοι είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το βίντεο γιατί δεν μπορείτε να αποδεχτείτε το γεγονός ότι έχει φύγει, έτσι, εδώ. Το βλέπετε, έχει γυρίσει την πλάτη και έχει φύγει. Βέβαια να ξέρετε ότι απολύτως δεν το έχει αποδεχτεί ούτε η άλλη πλευρά. Αυτός που έχει φύγει ή αυτή που έχει φύγει. Γιατί η κάρτα έχει και συναίσθημα, δηλαδή έχει και ενοχή, έχει και εστίαση σε εσάς που έχει αφήσει πίσω. Έχει και πικρία, τι κρίμα που δεν πήγαν όλα έτσι όπως τα θέλαμε. Οκ, για να δούμε παρακάτω. Βασίλισσα Πεντάκτηνο έχουμε εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό, αλλά στα ζώδια εγώ κάνω απλές αναφορές. Έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Φυσικά και μπορείτε να είστε εσείς εδώ ή ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει ανεξαρτήτως φύλου. Βεβαίως εδώ έχουμε την πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Έτσι. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της, είναι πρακτική, είναι ρεαλίστρια, είναι πιστή και αφοσιωμένη. Πολλές φορές όμως η κάρτα αυτή εμφανίζεται για να σας κάνει κάτι ερωτήματα, όπως φροντίζεις αρκετά τον εαυτό σου, φροντίζεις το σώμα σου, τη διατροφή σου, τα πάντα, τα φροντίζεις όσο πρέπει. Αυτό είναι για σας, να το σκεφτείτε. Υπό τη σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των διδύμων. Έχουμε πολύ έντονες εδώ ενέργειες, τόσο πολύ έντονες ενέργειες και τέτοια ταχύτητα, που είναι μια κάρτα που προκαλεί πίεση και στρες. Κάποιες φορές μπορεί να μιλά και για αδικίες που μπορεί να έχουν γίνει και να θέλει να τις αποκαταστήσει. Μιλά για αλλαγές η κάρτα, φυσικά μπορεί και να αναπαριστά πρόσωπο. Το θέμα είναι ότι έχουμε εδώ έναν άνθρωπο που είναι πάρα πολύ έξυπνος, γιατί τα σπαθιά έχουν πάντα να κάνουν με το μυαλό, με τη λογική, με τη δικαιοσύνη, με τις επικοινωνίες κλπ.
Και είναι λοιπόν πάρα πολύ έξυπνος, είναι ευφυής και αρέσκεται πάρα πολύ στο να προκαλεί λεκτικά. Του αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό να γίνεται, να συμβαίνει. Αυτά στις πρώτες ενέργειες και πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά να δούμε αν θα πάρουμε απαντήσεις, τι ακριβώς θέλει από εσάς. Λοιπόν, για άλλη μια φορά, θα έχετε βαρεθεί να με ακούτε να το λέω αυτό. Έχω την εντύπωση ότι είναι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς, σε κάποια από εσάς. Γιατί εδώ βλέπω να υπάρχει μια οικογένεια. Ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας, για όσους από εσάς αφορά, για όσες από εσάς αφορά, έχει οικογένεια. Και έχει και παιδιά. Ή υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Ή εμπόδια από την πατρική οικογένεια. Πάντως έχει πολύ σοβαρά εμπόδια και είναι σε αυτή την κατάσταση. Βλέπετε εδώ πώς είναι η κοπέλα δεμένη και γύρω γύρω έχει 8 σπαθιά. Αυτό που είναι σημαντικό να ξέρετε είναι ότι υπάρχει αγάπη. Σας αγαπάει. Αλλά φοβάται πάρα πολύ. Πάρα πολύ όμως. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που τόσο πολύ φοβάται. Αλλά είναι ξεκάθαρο εδώ. Και η σκέψη του ή της είναι ότι δυστυχώς αυτή είναι μια ιστορία που δεν μπορεί να συνεχιστεί, δεν μπορείτε να είστε μαζί και ο κύκλος αυτός κλείνει, θα κλείσει. Έχω το ζώδιο του καρκίνου και το ζώδιο των ιχθύων, έχουμε νερό δηλαδή εδώ. Για πάμε να δούμε παρακάτω παιδιά τι γίνεται, γιατί εδώ έχουμε μια δύσκολη, πραγματικά μια δύσκολη υπόθεση. Θεωρώ σίγουρο ότι κάτι θα μάθετε ή θα έχει επικοινωνία μαζί σας. Θα σας στείλει μήνυμα, θα σας πάρει τηλέφωνο. Τώρα 2 κάρτες από την κυρία Λένορμαν, έτσι, με το ίδιο πάνω κάτω, με την ίδια ερμηνεία. Ναι. Λοιπόν, κάτι δεν μπορεί 2 φορές. Μία φορά λες εντάξει, μπορεί να είναι στη σκέψη, αλλά δεύτερη φορά θεωρώ ότι έχει να κάνει με το ότι θα γίνει αυτό, όντως. Φυσικά τα προβλήματα είναι εκεί, έτσι, δεν φεύγουν, δηλαδή αυτά τα βουνά, τα δύσβατα, τα οποία είναι βράχια επί της ουσίας και είναι πάρα πολύ δύσκολο να τα σκαρφαλώσεις, είναι εκεί τα προβλήματα, δεν φεύγουν. Άλλωστε τα είδαμε και πάρα πολύ έντονα, έτσι, και με μεγάλη αρκάνα δηλώνονται. Μάλιστα. Λοιπόν, δυστυχώς νιώθει απέραντα ηττημένος ή ηττημένη ότι δεν μπορεί να κερδίσει αυτή τη μάχη, δηλαδή πάλεψε, δεν μπορεί να την κερδίσει και ξαφνικά βέβαια είναι σαν να παίρνει φωτιά και να θέλει να έρθει κοντά σας. Και εδώ έχουμε και ένα ζευγάρι αν θέλετε, έχουμε μια βασίλισσα σπαθί και έναν υπότι μπαστούνι, τοξότης και ζυγός. Απλή αναφορά. Και επειδή βέβαια έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, για να ανοίξουμε μία διευκρινιστική κάρτα, να δούμε τι θα γίνει με αυτό το ζευγάρι τελικά. Τι θα γίνει.
Wow. Και ένας βασιλιάς κούπα εδώ. Έχετε πολύ, δηλαδή έχουμε πάρα πολλές φιγούρες στο άνοιγμά σας, ξεκάθαρο, οκ. Πέρα από αυτό όμως, επειδή άνοιξα την τελευταία κάρτα ως διευκρινιστική κάρτα, τι θα γίνει για αυτό το ζευγάρι. Ανεξαρτήτως ζωδίων, μην δίνετε καμία σημασία, έτσι. Αν δεν σας ταιριάζουν τα ζώδια, δεν τρέχει και τίποτα. Εδώ έχουμε μια ολόκληρη ιστορία. Και όταν έχουμε το βασιλιά κούπα, είναι ξεκάθαρο ότι εδώ είναι μια ιστορία η οποία έχει πάρα πολύ αγάπη. Αυτό σας το έχω πει ήδη. Και έρχεται άλλη μια φορά να επιβεβαιωθεί. Και φυσικά εννοείται ότι έναν βασιλιά κούπα τον έχουμε ως ένα πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα όταν τον ζητάμε διευκρινιστικά. Τι θα γίνει με αυτό το ζευγάρι, θα είναι τελικά αυτό το ζευγάρι μαζί? Και εδώ εισπράττουμε ένα τεράστιο ναι. Ένα τεράστιο ναι. Τι είναι λοιπόν αυτό που θέλει από εσάς? Αγάπη. Πάρα πολύ αγάπη, ούτως ώστε να πάρει δύναμη, να μπορέσει να ξεπεράσει τα όποια προβλήματα, τα οποία φαίνεται ότι δεν είναι και λίγα, έτσι, ξεκάθαρο. Όμως, από την άλλη, μέσα του ή μέσα της παλεύουν πάρα πολύ. Γιατί θέλουν να είστε μαζί. Γι' αυτό και τη μία στιγμή πέφτουν τελείως ψυχολογικά και λένε «Α, πάει, τέλος, την έχασα αυτή τη μάχη, δεν μπορώ, πρέπει να φύγω, πρέπει να αποχωρήσω ηττημένος ή ηττημένη». Και μετά έτσι είναι σαν να τους έρχεται να ανάβει πάλι μέσα τους η φλόγα και να λένε «Όχι, εγώ δεν θα το αποδεχτώ αυτό, θα πάω να την βρω, θα πάω να τον βρω». Έχουμε και την επικοινωνία, έτσι. Και φαίνεται ότι εδώ θα έχουμε μια πάρα πολύ ωραία εξέλιξη, ένα happy end, όπως λέμε, ένα ευτυχισμένο τέλος. Και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα, σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, να έχετε μια τόσο όμορφη εξέλιξη, γιατί πραγματικά έτσι όταν βλέπω τόσο έντονη την αγάπη, είναι κάτι που πάντα με συγκινεί. Και πιστεύω ότι πρέπει όταν υπάρχει τόση αγάπη να βρίσκεται ο καλύτερος τρόπος να υπάρχει μία λύση, μία όμορφη, θετική, αγαπησιάρικη λύση. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θέλει από σένα. Για να δούμε τι θα δούμε. Κάρτα βάση, τι έπαθε, σκοτίνιασε η κάμερα με το μάγο, κάρτα βάση εδώ δική σας καρτούλα. Έχετε ένα πολύ δυνατό μήνυμα καταρχάς, έτσι, γιατί θα ξεκινήσω από το θετικό κομμάτι της κάρτας, ότι έχετε τη δύναμη να πετύχετε τα πάντα, ό,τι κι αν εσείς επιθυμείτε, αρκεί να έχετε την πρόθεση. Τώρα, δεν ξέρω αν έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι χειριστικός. Γιατί και αυτή την ερμηνεία έχει κάρτα όταν αναφερόμαστε σε κάποιον άλλον, όχι σε εσάς, και σε θέματα σχέσης βασικά, ή δεν μπορεί να διαχειριστεί μία δύσκολη κατάσταση. Κάτι από όλα αυτά. Βασίλισσα μπαστούνι. Πολύ δυνατές ενέργειες, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του κρυού, δυναμική, ενθουσιώδης,
με πάθος, ηγέτης, έχει απίστευτες ικανότητες και είναι μια εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά και για τα αισθηματικά. Και μπορεί να είστε εσείς εδώ και μια χαρά είστε σούπερ. Wow, τι εντυπωσιακές κάρτες που έχετε. Πω. Ορίστε, εντάξει, αυτή την έφερα κοντά και δεν σκοτίνιασε. Παιδιά, έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή εδώ. Σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη. Κάτι και ανεξαρτήτως από το άνοιγμα, έτσι. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό έρχεται στη ζωή σας. Θα πετύχετε κάτι στον επαγγελματικό σας τομέα, στα αισθηματικά σας, δεν ξέρω. Πάντως θα είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία και με το καλό να ορίσει στη ζωή σας. Για πάμε να δούμε τώρα την άλλη πλευρά, τι θέλει από σένα. Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, πάλι παιδιά μου τι να πω, πάλι σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς είναι. Και αυτό το δεύτερο άνοιγμα, οκ. Βλέπω είτε μία σχέση εξ αποστάσεως, είτε μία παράλληλη σχέση. Τρίτο πρόσωπο δηλαδή, ή εσείς ή η άλλη πλευρά. Που πραγματικά αυτό που θέλει είναι να επιστρέψει κοντά σας, να σας ζητήσει συγγνώμη και να σας ζητήσει επίσης μια δεύτερη ευκαιρία. Θεωρεί ότι είστε το λιμανάκι του ή το λιμανάκι της. Μια πραγματικά έτσι πολύ ωραίες ενέργειες, αυτές της ηρεμίας, της γαλήνης, το επιτέλους θα ηρεμήσουμε, θα χαλαρώσουμε και θα απολαύσουμε το μαζί μας. Όμως, εδώ βλέπω και οικογένεια, πολύ πιθανό. Και αυτό είναι σίγουρα ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο. Η ελπίδα είναι στην ψυχή και στην καρδιά αυτού του ανθρώπου. Δεν χάνει την ελπίδα και την πίστη ότι ίσως κάτι να γίνει και να αλλάξει αυτή η συνθήκη ανάμεσά σας. Και μέχρι τότε θρηνεί, πονάει, που δεν μπορείτε να είστε μαζί. Για να δούμε. Τι άλλο θα δούμε. Εάν συμβεί αυτό, παιδιά, πραγματικά θα είναι από τα σενάρια της ζωής, αυτά που λέμε δεν γίνεται με τίποτα. Γιατί, τι μας λέει η κυρία Λένορμαν? Μας λέει η κυρία Λένορμαν ότι υπάρχει περίπτωση να κάνετε ένα ταξίδι και εκεί να συναντηθείτε, παιδιά. Εντάξει, θα μου πείτε, δεν είναι και τόσο τρελό σενάριο. Μπορεί χωρίς να το γνωρίζετε να πάτε διακοπές στο ίδιο σημείο, στο ίδιο μέρος και να συναντηθείτε. Κάπως έτσι μας τα λέει η κυρία Λένορμαν εδώ. Για να δούμε. Αποκτά μεγάλο ενδιαφέρον εδώ, suspense το δικό σας το άνοιγμα. Για να δούμε τι γίνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα.
Κάποιοι πραγματικά θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο και δεν αποκλείω καθόλου και να βρεθείτε και ερωτικά μαζί. Από εκεί και πέρα η κατάσταση παραμένει ως έχει, δηλαδή με αυτή τη δυσκολία, αλλά κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Κοιτάξτε κάτω εδώ. Το βλέπετε το ποδαράκι του που πάει να πιαστεί. Είναι η κάρτα του ψεύτη, του κλέφτη, του μιχού, του άπιστου. Υπάρχει περίπτωση όμως, εδώ βλέπω, να μαθευτεί αυτό. Και φυσικά θα πρέπει να υποστεί και τις συνέπειες. Για να δούμε, να ζητήσουμε μια διευκρίνηση, γιατί εδώ πραγματικά έχουμε ένα θρίλερ που εξελίσσεται και για να δούμε τι γίνεται εδώ. Μάλιστα. Δεν γίνεται τίποτα. Αυτά μας λένε οι κάρτες. Δεν γίνεται τίποτα. Οπότε υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να πει σε εσάς τα ψέματα. Έτσι, γιατί από τις απαντήσεις που έχω, τις διευκρινήσεις που έχω, δεν βλέπω να γίνεται κανένας χαμός. Άρα μπορεί να σας πει ψέματα και πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ. Και να σας το παρουσιάσει και σαν να είναι η αλήθεια. Έτσι είναι και εγώ αυτό και εκείνο και τούτο και το άλλο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι γίνεται, γιατί πραγματικά έχουμε ένα δύσκολο άνοιγμα εδώ. Δύσκολο. Λοιπόν, μιλάμε κυρίως για μια παράλληλη σχέση που είναι πολύ πιθανό να υπάρχει οικογένεια και παιδιά. Σίγουρα θέλει, έτσι και δηλώνεται και με μεγάλη αρκάνα, θέλει να γυρίσει πίσω κοντά σας, να ζητήσει συγγνώμη και να ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία, γιατί όπως σας είπα, θεωρεί ότι είστε το λιμανάκι του, το λιμανάκι της κλπ. Το εμπόδιο φυσικά της οικογένειας υπάρχει και μετά έχουμε ότι, ναι, αλλά εγώ δεν χάνω την ελπίδα μου και μέχρι τότε πονάω. Φαίνεται ότι μπορεί να πάτε κάπου ένα ταξίδι και μάλιστα είναι πολύ πιθανόν ή με αεροπλάνο ή με καράβι. Το κάνω και πιο συγκεκριμένο. Και εκεί να ανταμώσετε. Και για κάποιους, για κάποιες μπορεί έτσι να έχουμε και ερωτικές εξελίξεις. Τώρα, από εκεί και πέρα, η εξέλιξη όμως, δηλαδή θέλω να είστε πολύ προσεκτικές και πολύ προσεκτικοί, διότι δεν βλέπω παρακάτω θετικά. Και πρέπει, ναι, να προσέχετε εσείς εσάς, γιατί είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ιστορία εδώ. Πραγματικά είναι πολύ δύσκολη ιστορία και θέλει την απόλυτη προσοχή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τι θέλει τελικά από εσένα. Εσείς βέβαια εδώ είναι ξεκάθαρο ότι θέλετε να αποκατασταθεί η σχέση σας. Να έχετε ξανά επικοινωνία, να έχετε μια καλή επαφή, να φύγει, έτσι, να φύγει αυτό το σύννεφο και να βγει ξανά ο ήλιος. Αυτή είναι η δική σας επιθυμία. Ακούστε το ένστικτό σας και περιμένετε, γιατί θα γίνουν αποκαλύψεις. Αποκαλύψεις πολύ σημαντικές.
και μπορεί να έχετε ψυχικές ικανότητες, οποίες ούτε καν να το ξέρετε. Αρχίστε να παρατηρείτε τι γίνεται γύρω σας. Κάποια σημάδια που μπορεί να σας φαίνονται ότι είναι συμπτώσεις, γιατί το ένστικτό μας είναι πάρα πολύ δυνατό και πρέπει να το εμπιστευόμαστε και πρέπει να το ακούμε. Αλλά δεν μας το έχει μάθει κανείς. Εδώ βλέπω κόπωση, βλέπω εξάντληση, βλέπω ότι κάποιοι είστε έτοιμοι να τα εγκαταλείψετε όλα. Παρ' όλα αυτά δεν το κάνετε όμως και δίνετε λίγο ακόμα χρόνο προκειμένου να εκτονωθεί μια κατάσταση ή να ολοκληρώσετε κάτι το οποίο θέλει μια τελευταία προσπάθεια. Για να δούμε τι κάνει η άλλη πλευρά όμως, τι θέλει. Μάλιστα, λοιπόν, παιδιά πάρα πολύ ανταγωνισμό νιώθει, σκέφτεται τώρα τι κάνει αυτή, τι κάνει αυτός και με ποιον είναι και με ποιον βγαίνει και με ποιον μιλάει στο τηλέφωνο ή στο Messenger και δεν ξέρω που αλλού. Πάρα πολύ θέλει να κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Νιώθει ότι τον έχετε ή την έχετε απορρίψει και αυτό δεν μπορούν να το αποδεχτούν μέσα τους. Κάπως τους κάθεται άσχημα. Μπορεί να είναι πάρα πολύ καλά οικονομικά αυτός ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας. Πάντως υπάρχει και συναίσθημα και καθώς επίσης έχουμε 2 κάρτες οι οποίες δηλώνουν το ξεκίνημα, έτσι. Άρα είναι πάρα πολύ πιθανό να γίνει. Θα το δούμε στην εξέλιξή του φυσικά, αλλά μας δηλώνεται και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα φυσικά το πόσο πολύ. Αλλά νομίζω ότι αυτός ο εγωισμός, ας πούμε, που νιώθει ότι τον έχετε ή την έχετε απορρίψει, κάπου τον εξισορροπεί το συναίσθημα και για να δούμε τι γίνεται παρακάτω, για να δούμε. Μάλιστα. Μια γυναίκα παρακολουθεί πάντως. Τώρα είστε εσείς αυτή η γυναίκα που παρακολουθεί. Είναι μια γυναίκα στη ζωή αυτού του ανθρώπου και εντάξει, μην το παίρνουμε πάντοτε ότι είναι ερωτικά, ότι κάτι συμβαίνει ερωτικά, έτσι. Μπορεί να είναι μητέρα, μπορεί να είναι αδερφή, πόσες ιστορίες πια έχουμε ακούσει αναφορικά με οικογένειες, έτσι, που ακόμα και σε μεγάλες ηλικίες οι μητέρες ή οι αδερφές ή δεν ξέρω τι ταλαιπωρούν. Φαίνεται ότι κάτι θα μάθετε και έχω άλλη μια κάρτα εδώ που πάλι μου δηλώνει για καλά οικονομικά, για μια κατάσταση που είναι μια χαρά, δηλαδή νιώθω καλά γιατί είμαι εντάξει οικονομικά και μπορώ να ανταπεξέρχομαι στις υποχρεώσεις μου και σε οτιδήποτε μπορεί να προκύψει. Λοιπόν, υπάρχουν εμπόδια, παιδιά, υπάρχουν καταστάσεις οι οποίες μεταξύ τους δεν μπορούν να συμβιβαστούν. Τώρα, άλλη μια γυναίκα έχουμε εδώ, στο αυτό το άνοιγμα,
που είναι η Βασίλισσα Μπαστούνη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι το ζώδιο του Κρυού. Πέρα όμως από τα ζώδια, έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική παρουσία. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, έτσι. Δεν έχει σημασία να ανήκετε στο ζώδιο του Κρυού. Γιατί το λέω, γιατί βλέπω, προηγείται μάλλον η κάρτα των πολλαπλών σκέψεων, των πολλαπλών επιλογών, εκεί που χάνουμε το μπούσουλα και δεν ξέρουμε και δεν παίρνουμε και καμία απόφαση στο τέλος, έτσι, οδηγούμαστε στην απραξία, γιατί πελαγώνουμε. Και μετά ακολουθεί η Βασίλισσα και λέω επίσης, συγγνώμη να ολοκληρώσω εδώ, γιατί βιάστηκα να πάω παρακάτω. Εδώ είναι και κάρτα της ονειροπόλησης. Μπορεί να σας σκέφτεται διαρκώς, να σας ονειρεύεται, να κάνει μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της σχέδια. Το θέμα είναι ότι ξεκάθαρα μας δηλώνεται ότι υπάρχουν εμπόδια ξανά και ξανά και ξανά. Τώρα ήρθε να μας προσθεθεί και ίσως και μεγάλη χιλιομετρική απόσταση. Και βλέπω ότι αυτός ο άνθρωπος προτίθεται να πάρει πολύ γενναίες αποφάσεις. Γιατί εδώ έχουμε την κάρτα που κάποιος φτάνει στα όρια του. Δεν μπορεί άλλο, έτσι, και εκεί που φτάνει πλέον στα όρια του, παίρνει και πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις. Γιατί καταλαβαίνει, συνειδητοποιεί ότι αν δεν αλλάξει κάτι, θα συνεχίσει να ζει τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Άρα λοιπόν παίρνει πολύ σημαντικές αποφάσεις και οι αποφάσεις αυτές ποιες είναι? Είναι το ότι εγώ, εκείνος δηλαδή ή εκείνη, δεν μπορώ να σηκώνω άλλο στους ώμους μου βάρη τα οποία δεν μου αναλογούν. Ευθύνες που δεν μου αναλογούν. Θέλω μόνο τα δικά μου βάρη. Θέλω το δικό μου τον μπαστούνι μόνο να σηκώνω. Τα υπόλοιπα 9 τα πετάω κάτω. Αυτή είναι μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση. Είναι απόφαση ζωής για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μάθει όλους και να τους φροντίζει, να τους περιποιείται, να έχει τις ευθύνες τους, να τρέχει από εδώ, να κάνει από εκεί και που στο τέλος δεν μένει και κανένας ευχαριστημένος, εδώ που τα λέμε, και πραγματικά παίρνει μια πολύ γενναία απόφαση ζωής. Για πάμε να δούμε, γιατί και εδώ έχουμε, μου φαίνεται, ένα θρίλερ να εξελίσσεται όπως και στο προηγούμενο άνοιγμα. Για να δούμε τι γίνεται. Μάλιστα. Πολύ μεγάλες αλλαγές θα έρθουν. Πολύ μεγάλες αλλαγές. Τα πάνω κάτω θα έρθουν. Τα πάνω κάτω θα έρθουν. Δεν μπορεί να τον αποδεχτεί το χωρισμό σας με τίποτα. Δεν μπορεί. Και αυτό φαίνεται είναι κινητήριος δύναμη. Για κάποιους ναι, είναι κινητήριος δύναμη. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι δεν είναι κάτι που θα συμβεί αύριο το πρωί. Έτσι, για να μην περιμένετε αύριο το πρωί. Γιατί ο υπότης πεντάκτηνο ως καταληκτική κάρτα, τα πεντάκτηνα πάντοτε δηλώνουν πολύ αργές εξελίξεις. Και ακριβώς το ίδιο δηλώνει και αυτός ο υπότης, πολύ αργές εξελίξεις, είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες, δεν φέρνει εκπλήξεις, δεν φέρνει το ένα, δεν φέρνει το άλλο, πάντοτε τα πεντάκτηνα θέλουν ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον για να μπορέσουν να λειτουργήσουν κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Φυσικά επειδή είναι υπότης, πάντα υπάρχει μία πρόοδος, απλώς αυτή η πρόοδος είναι πολύ αργή. Για πάμε λοιπόν εδώ τώρα να δούμε λίγο, να συνοψίσουμε, γιατί χαθήκαμε μέσα σε όλες αυτές τις κάρτες. Λοιπόν, ζηλεύει πάρα πολύ, έτσι, υπάρχει ανταγωνισμός μεγάλος, τι κάνει, πού είναι, τι όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά, βέβαια, έτσι, θα μου πείτε φυσικά λογικό είναι να ζηλεύει και να επιθυμεί ένα καινούριο ξεκίνημα ανάμεσά σας, γιατί αν δεν το επιθυμούσε δεν θα
ασχολιόταν κιόλας. Δεν ξέρω τι μπορεί να έχει γίνει ανάμεσά σας και νιώθει ότι τον έχετε ή την έχετε απορρίψει. Πάρα πολύ καλά οικονομικά βλέπω, έτσι, δεν αποκλείω καθόλου να έχουν και μία πολύ super wow σπιταρόνα. Και βλέπω και αγάπη, όπως σας είπα. Έχει τρυφερό συναίσθημα. Και μπορεί να υπάρχει και μία γυναίκα ανάμεσά σας, όχι κατά ανάγκη ερωτικό, το είπα. Σας φαντασιώνετε, κάνει σχέδια, κάνει όνειρα, κάνει σκέψεις και ξανά σκέψεις και κάποια στιγμή έρχεται και κάνει την επανάσταση του ή την επανάστασή της και φέρνει μία πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή, η οποία όμως ούτως ή άλλως και ο τροχός της τύχης κάνει αναφορά σε αυτό, δηλαδή ότι μία κατάσταση προκειμένου να ολοκληρωθεί και να φτάσει στο ζενίθ της για να γυρίσει ο τροχός, θα πρέπει να περάσει από κάποια απαραίτητα στάδια. Και είναι ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πάρα πολλά θέματα να τακτοποιήσει, αλλά επίσης είναι και ξεκάθαρο ότι η επιθυμία του είναι ή της να επιστρέψει κοντά σας. Ή να είστε μαζί, εν πάση περιπτώσει, με όποιον τρόπο, έτσι, γιατί όπου ισχύει και η χιλιομετρική απόσταση, κάπως, είτε εσείς να πάτε, είτε εκείνος να έρθει. Αυτό λοιπόν είναι και το δικό σας άνοιγμα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.